Hey guys, Alex εδώ και θα κάνουμε βίντεο μετά από πάρα πολύ καιρό. Χρόνια. Περίπου 2 μήνες. 10 χρόνια. Και είμαστε εδώ με τον... Με τη μαμά σου. Γεια σου. Λίγο. Γιατί Δεν το πάτσε. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε... Skate challenge, motherfucker. Let's try this. Πού θα το κάνουμε? Rail, εδώ ένα rail θα κάνουμε. Ένα grind. Βασικά... Εγώ ξέρω μόνο ένα κόλπο. Ένα κόλπο, πολλά λίγα. Όχι, εντάξει. Ξέρω μόνο ένα κόλπο, απλά δεν το έχω. Δεν το έχει. Oh, you are very good skater, man μου. Γιαγιά μου. Wait, ελάτε μια. Wait, ελάτε μια. Πάμε μια εκεί. Πάμε μια εκεί. Δείτε τώρα είμαστε εδώ. Τώρα εδώ. Η προηγούμενη σκηνή ήταν επίτηδες και που έκανα αυτό δεν ήταν κατά λάθος και απλά το τράβηξε ο Λέω. Λοιπόν, δείτε πόσο πολύ περπατήσαμε. Εκεί ήμασταν πριν και τώρα είμαστε εδώ. Look at this awesome trick. Look at another awesome trick. I got this with English. Ω, κολάρα. Κάνε στο κολπάκι σου, εμείς κοιτάμε την κολάρα. Ξανακάτω εδώ το είδα. Είδα την κολάρα της. Ω, ένα γκολ είδα της κολάρα της. Την κολάρα έβαλε αυτή, Ναι, κόλος σου λέω, γκόλος. Σκόλα γκάλε. Εντάξει, έλα. My turn. I'm ready. Όπα, focus. Yeah, δεν έχουμε καλό focus. Sorry για το focus, τώρα θα κάνουμε ένα καλό. Look at this, bitch. This. Πάμε. Μπράβο. Τώρα δείτε το ένα πολύ πιο γαμάτο τρίκ από τον Λιολιό. Πάρτε ένα κάτιο. Και τώρα δείτε ένα γαμάτο τρίκ από τον Άλκης 2. Έλα. Παρόλο που το έχεις πει, Παρόλο. αυτό δεν ήταν καν όλοι. Ήτανε μισή. Πάρτε ένα όλοι. Και ένα τέτοιο, Ένα δικό μου. και ένα Boneless. ωραίο boneless. Λες τι λέω ρε. Boneless. Wait, one more try for a hard trick. Hard trick. Εντάξει, έλα η σειρά μου. Τώρα βλέπουμε λίγο. Γαμώ το κερατό της. Γαμό. Γαμώ. Έλα, αρχίδες τα μάνου, αλλά... Ω, Call of Duty Black Ops 3. Ωραίο. Όχι, ένα μπιεμεξάκι. Να μπει μιχτάκι. Ένα, δυος. Έλα. Μπράβο. Τώρα δείτε τα Aston Tricks του Alkis 2. Τρίκα από BMX τώρα. Διόνς. Ωραίος ρε. One D double peg και αλήθεια. One more try. Let's see. Beach please. Λοιπόν. Let's do. Δεν είμαι καλός στο σκέιτ, δεν πειράζει. Έχουμε καλό BMX όμως. You see that? You see that skateboarder? BMX, έλα χώσε, άντε. Ω, δεν το είδα. Να το κάνω εγώ να τελειώνουμε. Wait. I got the enemies, Carlac enemies. Ένα άλλο. Beach Και please. ένα reverse από τον Alkis 2. Ένα σκεπατί, ένα τσουλιτσάκι. Τραβάω ταυτόχρονα 2 άτομα. Είμαι αλήτης, έλα πάρε. Skate trick.
Όχι. Ωραίος. Δεν δείχνουμε απλά ότι έχουμε και κινητά. Όχι. Σκυλούφκι. Και λίγο δάχτυλο. Φάνηκε από το... Και BMX trick, τελευταίο for today. Fail. Για τα bloopers. Θα το βάλουμε στο κανονικό, αλλά δεν πειράζει. Δεν έχουμε bloopers. Δεν είμαστε πλουσιοπαιδά. We are not... I speak και δεν είμαι καλά. Έλα, πάμε. Λοιπόν, έλα. Αυτά για σήμερα. Τα λέμε την επόμενη φορά. Θα ανεβάσω πιο πρόσφατα βίντεο. Χεράκι, sorry. Bye. Bye. Peace out. Peace out πολύ και ο Μακάντα. Bye bye.